Άμα κερδίζουμε εντός έδρα αγώνα και παίρνουμε ισοπαλία εκτός έδρα αγώνες, τότε Πανιώνιος πάει σίγουρα Champions League. Τώρα, όσο αφορά ήττα από Ηρακλή, χάσαμε πολύτιμους βαθμούς, αλλά εμείς κοιτάμε μπροστά. Αυτά από μένα. Τώρα θα σας πει και δύο λόγια πρόεδρος Πανιωνίου, Λευτέρης Πανταζής. Και θέλω γη στα εκτός να μου παίρνεις. Θέλω γη το βαθμό να μου παίρνεις. Θέλω γη ο Πανιώνιος να είναι απειλή. Θέλω γη, θέλω ισοπαλία. Θέλω γη, παύλα και τελεία. Θέλω γη, μόνο έτσι θα βγούμε Champions League. Προπονηθείτε μυστήρια πλάσματα. Έλατε να κάνουμε μια ομορφιά. Να βγούμε στην Ευρώπη. Βασανιστείτε. Όσο για την ήττα του Ηρακλή, δεν πρέπει να μας παίρνει από κάτω, γιατί όλοι ξέρουμε πώς. Ήταν κι αυτό μια ατυχία, φυσικά. Εγώ δεν λέω ότι φταίγαν τα κοράκια, παρότι παίξατε ωραία, βρε παιδιά. Μοιραίο ήτανε να φάμε 3 γκολάκια. Μοιραίο ήτανε να φάμε 3 γκολάκια. Μια εμπειρία ακόμη λοιπόν. Δεν καταφέραμε να πάρουμε διπλό, γιατί ρουφήξαμε τα 3 γκολ. Το ξέρω, χάσαμε πολύτιμο βαθμό. Μια εμπειρία ακόμη λοιπόν. Δεν καταφέραμε να πάρουμε διπλό, γιατί ρουφήξαμε τα 3 γκολ. Το ξέρω, χάσαμε πολύτιμο βαθμό.